Εδώ βλέπουμε τον προαύλιο χώρο του Πανεπιστημίου Διοίκησης Τεχνολογίας που ανήκει στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Εδώ τώρα θα μπούμε στο κτίριο όπου γίνονται οι νόμιμες φοιτητικές εκλογές του Συλλόγου Φοιτητών του Τμήματος, που έτσι ορίζει και ο νόμος της Μαριέτας Γιαννάκου. Σύλλογο, δηλαδή που ορίζει ρητά σύλλογο ανατμήμα. Εδώ μπαίνουμε στο κτίριο. Βλέπουμε, σε λίγο θα δούμε την εκλογική διαδικασία που ακολουθείται όπως ορίζει ο νόμος και η εφορευτική μας επιτροπή. Παίρνουμε στο χώρο που γίνονται οι εκλογές. Εδώ βλέπουμε την εφορευτική επιτροπή και τη διαδικασία που γίνεται μέσα στις κτηριακές εγκαταστάσεις του τμήματος. Εδώ είναι το παραβάν που ψηφίζουν οι φοιτητές και όχι... σε αντίθεση με τους ανεκδίκητους της ΔΑΠ του Ενιαίου Συλλόγου Φοιτών Πανεπιστημίου Μακεδονίας, που ψηφίζουν έξω στο δρόμο για να στείλουν άλλη μια φορά παράνομο εκλογικό αποτέλεσμα για το Τμήμα Διοίκησης Τεχνολογίας.